Το λόγο έχει τώρα ο κύριος Λάμπρος Καούδης από το Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο και αν υπάρχουν, ας εγγραφούν κάποιοι συνάδελφοι αν θέλουν να κάνουν κάποια τοποθέτηση ή ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Καούδη, σας ακούμε. Εξαιρετικά. Κύριε Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ σαν Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης για την πρόσκληση. Να ευχηθώ καλή δύναμη, καλή συνέχεια, καλό έργο. Εμείς, δεν ξέρω, εγώ έχω μια επιστροφή, ακούγομαι, με συγχωρείτε που ξαναρωτάω. Ακούγεστε πολύ καλά. Εξαιρετικά, προχωράω λοιπόν. Εμείς σαν Ελληνοϊταλικό Επιμελητήριο θα ήθελα να αναφερθώ στην οπτική που έχουμε συγκεκριμένα για το κομμάτι της καινοτομίας. Στη γενική μας προσπάθεια να μεταφέρουμε καλές πρακτικές από την Ιταλία και να φέρουμε σε επαφή τις δύο αγορές, και εδώ να σημειώσω ότι είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί οριζόντια για τα περισσότερα από 3 τελευταία έτη η Ιταλία είναι ο νούμερο 1 εταίρος της Ελλάδας με ένα μεικτό ισοζύγιο πάνω από 11 δισεκατομμύρια ευρώ και συνεχίζεται αυτό και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί βλέπουμε πολύ σημαντικές επενδύσεις σε όλους τους τομείς που φυσικά ενεπλέκουν και το κομμάτι της καινοτομίας. Σε αυτή λοιπόν την ίδια λογική, με ένα αντίστοιχα μοντέλο που θεωρούμε και προσπαθούμε να είναι επιτυχημένο, μπήκαμε στη λογική να φέρουμε σε επαφή τα δύο οικοσυστήματα. Γιατί ερχόμενοι σε επαφή το ελληνικό οικοσύστημα με το οικοσύστημα καινοτομίας της Ιταλίας δεν είναι μόνο μια επαφή ανάμεσα σε δύο χώρες, αλλά είναι ένα παγκόσμιο δίκτυο. Προσπαθήσαμε λοιπόν να δημιουργήσουμε, κεφαλαιοποιώντας την εμπειρία μας της αγοράς και στο κομμάτι της καινοτομίας, να δώσουμε βήμα τόσο σε προβολή, τόσο σε προώθηση, αλλά και σε χρηματοδότηση έμεση και άμεση, όχι μόνο σε υπηρεσίες ή σε βραβεία, σε ελληνικές εταιρείες, σε ελληνικά start-up, όχι όμως με τον απλό όρο το στενό των start-up, αλλά της καινοτομίας γενικότερα, της νέας ιδέας, οτιδήποτε μπορεί να φέρει προστιθέμενη αξία στον κύκλο των επιχειρηματικών. Σε αυτή τη λογική λοιπόν ξεκινήσαμε μία στρατηγική συνεργασία από το 2018 που περίμενε λίγο μερικά χρόνια να οριμάσει λόγω του COVID με το WMF. Είναι ως γνωστόν μια διεθνή έκθεση καινοτομίας που θεωρείται στις 3 μεγαλύτερες εκθέσεις καινοτομίας της Ευρώπης. Δίνει την προβολή που θέλαμε, δίνει το παράθυρο, δίνει την προώθηση, δίνει ένα σημαντικό πρέμιο γιατί το πρώτο βραβείο είναι 1 εκατομμύριο ευρώ εις χρήμαση, όχι σε υπηρεσίες. Και δίνει και τη δυνατότητα να γίνουν B2B ουσιαστικά και στοχευμένα ανάλογα με τον κλάδο που δραστηριοποιείται το κάθε startup. Ξεκινήσαμε λοιπόν αυτή την προσπάθεια. Από τις πρώτες χρονιές είχαμε δίπλα μας και ευχαριστούμε σαν συνδιοργανωτή το ΕΒΕΘ που μας στήριξε γενικά σε όλη αυτή την προσπάθεια. Στη συνέχεια, επειδή εμάς η φιλοσοφία μας γενικώς είναι να μπορούμε να λειτουργούμε σαν ένα συνεκτικός κρίκος. Έχουμε σήμερα συνεργασία και είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί πλέον στην Πολόνια που θα πάμε τον άλλο μήνα θα είναι μια εθνική προσπάθεια χάρη στην συμμετοχή και υποστήριξη του Enterprise Greece, του ΕΒΑ που θα συμμετέχει με κάποια startup. Έχουμε συνεργασία εδραιώσει τα τελευταία χρόνια τόσο με την Αλεξάνδρεια ζώνη καινοτομίας όσο και με το κομμάτι το αντίστοιχο της περιφέρειας και του Δήμου Θεσσαλονίκης, ώστε να μπορούμε τον διαγωνισμό που κάνουμε κάθε χρόνο το Δεκέμβριο για να διαλέξουμε τα 3 πρώτα startup που πηγαίνουμε την επόμενη χρονιά 3 με 7 Ιουνίου τον επόμενο μήνα στην Πολόνια, να έχει μια γενική αποδοχή και να μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα pool με όσους περισσότερους συμμετέχοντες σε όσους περισσότερους τομείς της οικονομικής ζωής γίνεται. Πώς λειτουργεί αυτό? Όπως είπα, κάθε Δεκέμβριο, σε συνεργασία είτε με τους συνδιοργανωτές είτε με τους υποστηρικτές μας, τρέχουμε τον διαγωνισμό, βραβεύουμε τα πρώτα 3 startup, τα οποία πηγαίνουμε στην Πολόνια και εκεί τους δίνουμε το παράθυρο για προβολή, για προώθηση, για βράβευση, για B2B, για networking σε ένα όχι απλώς ευρωπαϊκό, αλλά διεθνές επίπεδο χάρη στο WMF. Η λογική λοιπόν είναι να μπορέσουμε να γίνει μια καταγραφή συνολική που νομίζω ότι έχει γίνει, μια σύμπτυξη συνεργασία φορέων που έχουμε προχωρήσει κάποια βήματα και με μεγάλη μας χαρά να δούμε
μεγαλύτερη συμμετοχή, είμαστε ανοιχτοί σε ιδέες, σε προτάσεις, σε συμμετοχή. Αυτή είναι η φιλοσοφία μας. Και να μπορέσουμε να πάμε και ένα βήμα ίσως περαιτέρω, που αν μας επιτρέπετε, αυτή είναι και η παρατήρησή μας και η κατάθεσή μας στη συζήτηση για την επόμενη μέρα. Θεωρώ ότι στο κομμάτι προβολής, προώθησης και βήματος το ελληνικό οικοσύστημα έχει κάνει πολύ σημαντικά βήματα. Στο κομμάτι επίσης έμεσης χρηματοδότησης έχουν γίνει από διάφορους φορείς, δεν θέλω να αναφερθώ αναλυτικά, τους γνωρίζουμε λίγο πολύ όλους, σημαντικά βήματα. Ίσως αυτό το κομμάτι που θα έπρεπε ίσως να δώσουμε προσοχή την επόμενη μέρα είναι πώς μπορούμε αυτό το πλούτο που έχουμε μαζέψει, αυτή την καταγραφή όλοι μαζί, να μπορέσουμε να δώσουμε μια κατεύθυνση, ένα orientation, ώστε να είναι πραγματικά κάτι απτό, είτε σε έναν που ενδιαφέρεται για investment, είτε για disinvestment. Πώς μπορούμε λοιπόν αυτό να το περάσουμε άμεσα στην ευρύτερη τεχνολογία, άμεσα στη βιομηχανία, που εκεί είναι πολύ σημαντικό, και να μπορέσουμε να έχουμε πιο απτά και μετρήσιμα αποτελέσματα. Ποιοτικά πάμε καλά, κάποια success stories σε κάποιους τομείς τα έχουμε δει, αλλά θεωρώ σε αυτή τη λογική, με αυτή τη μεθοδολογία που εμείς τουλάχιστον προτείνουμε, θεωρώ ότι μπορούμε να έχουμε ακόμα περισσότερα και καλύτερα good news, καλά αποτελέσματα, με τη βοήθεια βέβαια και τη συνδρομή της κυβέρνησης, που έχει δείξει μια ιδιαίτερη προσπάθεια τα τελευταία χρόνια και θεωρώ αναγνωρίζεται από όλους. Εδώ να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ σαν Ελληνοταλικό Επιμελητήριο. Είμαστε πάντα στη διάθεσή σας να καταθέσουμε την όποια εμπειρία έχουμε συλλέξει, την όποια πρόταση μπορούμε να καταθέσουμε και όποια πρόταση φυσικά υπάρχει από το οικοσύστημα, και εμείς μπορούμε να βάλουμε το λιθαράκι μας με μεγάλη μας χαρά να είμαστε υπηρέτες σε αυτό το σκοπό που μας αγγίζει όλους, γιατί είναι τα παιδιά μας και η επόμενη μέρα της χώρας μας. Σας ευχαριστώ.